Πόσο έχει αυτό, μπορώ να ρωτήσω την τιμή του? 400 εκατομμύρια. 400 εκατομμύρια. Ναι, δεν είναι κακό. Μήπως υπάρχει κάτι αντίστοιχο? Στην ίδια τιμή? Στην ίδια τιμή, 100 εκατομμύρια πιο κάτω, 100 εκατομμύρια πολύ πιο κάτω. Τι θα λέγατε γι' αυτό εδώ? Αυτό πόσο έχει? 200 εκατομμύρια. 200, δεν είναι κακό. Αυτό εδώ? Αυτό 100 εκατομμύρια. 100 εκατομμύρια. Ναι, δεν είναι ωραίο, είναι 100 εκατομμύρια. Για γυρίστε εδώ. Ναι, αυτό εκεί? Αυτό είναι 50 εκατομμύρια. Το φτηνένουμε πάρα πολύ τώρα. Το φτηνένουμε πάρα πολύ. Όχι, μην το γυρίζετε, θα το φτηνίνω κι άλλο. Αυτό εδώ? Αυτό είναι Chris Craft. Chris Craft, μπράβο, ακριβώς αυτό χρειάζομαι. Chris Craft, δεσποινής μου. Ξέρετε, διότι κάνω και σκι στη θάλασσα και στο βουνό, ήμουν πρωταθλητής. Παλιά. Πολύ παλιά. Άλλωστε, εγώ δεν σηκώνω κεφάλι από τη δουλειά. Τώρα, έτσι να βγαίνω βολτούρες να με χτυπάει το αεράκι, καταλάβατε. Για γυρίστε να δω τίποτα παρακάτω. Ναι. Αυτό εδώ? 2 εκατομμύρια. 2 εκατομμύρια, τώρα 2 εκατομμύρια για πηγαίνω μέχρι την Έγινα σαν πολλά. Αυτό εδώ σε τι? 1,5 εκατομμύρια. 1,5 εκατομμύρια. Ναι, δεν είναι κακό, αλλά έχουμε τίποτα πιο έτσι φτηνό. Να σας δείξω μια βαρκούλα, κύριε Δόγκανε, που είναι και ρομαντική. Μπράβο, που είναι και ρομαντική. Δείξτε μου τις βαρκούλες. Αυτή εδώ. Ναι, αυτή η βαρκούλα. Ωραία. Πόσο την έχουμε αυτή? 100.000. 100.000. Αυτό που είναι εδώ σαν καναπές? Αυτό είναι φουσκωτό και κάνει 50.000. Φουσκωτό. Θαυμάσια. Αυτό είναι το καλύτερο. Το αξιοποιείς και το χειμώνα αυτό, Πώς δηλαδή? Σαν κρεβατάκι το σκύλο. Και άμα δεν έχεις σκύλο, πας στην εταιρεία προστασία ζώων. Ακούστε, παίρνεις ένα σκύλο τζάμπα και έχεις και φουσκωτό και σκύλο με 40.000. Αυτό κάνει 50. Να μου κάνετε μια καλύτερη τιμή.